Καλώς ήρθατε στο τέταρτο βίντεο για την αποτελεσματική επικοινωνία και τα κοινωνικά δίκτυα για ηλικιωμένους. Θα διερευνήσουμε πώς οι ψηφιακές πλατφόρμες έχουν μεταμορφώσει τις αλληλεπιδράσεις, καθιστώντας τις πιο γρήγορες και πιο προσιτές, ενώ θα συζητήσουμε επίσης τα ωφέλη και τους κινδύνους που συνεπάγεται η χρήση αυτών των τεχνολογιών. Τα κοινωνικά δίκτυα έχουν φέρει επανάσταση στην επικοινωνία, επιτρέποντας άμεσες αλληλεπιδράσεις σε αποστάσεις. Προάγουν τόσο προσωπικές όσο και επαγγελματικές σχέσεις σε πραγματικό χρόνο, επιτρέποντας στους χρήστες να συνδέονται μέσω διαφόρων πλατφορμών όπως το Facebook, το Instagram και το LinkedIn. Η ψηφιακή επικοινωνία διατίθεται σε πολλές μορφές, καθεμία κατάλληλη για διαφορετικές αλληλεπιδράσεις. Τα email είναι επίσημα και ασύγχρονα, ενώ οι εφαρμογές ανταλλαγής μηνυμάτων προσφέρουν επικοινωνία σε πραγματικό χρόνο μέσω κειμένου, φωνής ή πολυμέσων. Τα κοινωνικά δίκτυα βασίζονται σε διάφορες μορφές επικοινωνίας, συμπεριλαμβανομένων των μηνυμάτων κειμένου, της κοινής χρήσης περιεχομένου και των βιντεοκλήσεων. Αυτές οι πλατφόρμες επιτρέπουν στους χρήστες να συνδέονται, να μοιράζονται ενημερώσεις και να συμμετέχουν σε ομαδικές συζητήσεις, ενισχύοντας την αίσθηση της κοινότητας και της υποστήριξης. Τα κοινωνικά δίκτυα προσφέρουν πολυάριθμα ωφέλη, όπως η σύνδεση ατόμων πέρα από γεωγραφικά όρια και η παροχή πρόσβασης σε ειδήσεις και εκπαιδευτικό περιεχόμενο σε πραγματικό χρόνο. Προωθούν την πολιτισμική επίγνωση και την ενσυναίσθηση, εκθέτοντας τους χρήστες σε διαφορετικές προοπτικές και τρόπους ζωής. Αυτές οι πλατφόρμες ενισχύουν τις περιθωριοποιημένες φωνές, προσφέροντας χώρο για να εκφράσουν απόψεις και να υποστηρίξουν σημαντικά ζητήματα. Τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης επιτρέπουν τη γρήγορη κινητοποίηση υποστήριξης, δίνοντας την προσοχή σε κοινωνικούς, πολιτικούς και περιβαλλοντικούς λόγους και πυροδοτώντας θετικές αλλαγές. Τα κοινωνικά δίκτυα παρέχουν επίσης υποστήριξη στις κοινότητες για προσωπικές προκλήσεις, μειώνοντας την απομόνωση και προάγοντας την ευαισθητοποίηση για την ψυχική υγεία. Πλατφόρμες όπως το Facebook και το Reddit προσφέρουν χώρους στους χρήστες να μοιράζονται εμπειρίες και να συνδέονται με άλλους που αντιμετωπίζουν παρόμοια προβλήματα. Η διαχείριση των κοινωνικών δικτύων συνεπάγεται κινδύνους όπως ζημιά στη φήμη, παραβιάσεις της συμμόρφωσης και παραβιάσεις δεδομένων. Η κατανόηση αυτών των κινδύνων είναι ζωτικής σημασίας για την αποτελεσματική διαχείριση των μέσων κοινωνικής δικτύωσης και τη διασφάλιση της υπεύθυνης χρήσης αυτών των πλατφορμών. Για τον μετριασμό των κινδύνων, οι ηλικιωμένοι μπορούν να περιορίσουν τον χρόνο οθόνης, να επιμεληθούν τις ροές των μέσων κοινωνικής δικτύωσης και να κάνουν τακτικά διαλύματα. Η εξισορρόπηση των δραστηριοτήτων στο διαδίκτυο και εκτός σύνδεσης προωθεί έναν πιο υγιεινό τρόπο ζωής και μειώνει τις αρνητικές επιπτώσεις των μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Ο έλεγχος πρόσβασης και ο ισχυρός έλεγχος ταυτότητας είναι απαραίτητα για την ασφαλή διαχείριση των μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Τα εργαλεία παρακολούθησης μπορούν να ανιχνεύσουν μη εξουσιοδοτημένη πρόσβαση, ενώ οι ρυθμίσεις απορρίτου συμβάλλουν στον περιορισμό της κοινής χρήσης δεδομένων και στην προστασία των προσωπικών πληροφοριών. Για όσους είναι νέοι στο Facebook, η δημιουργία λογαριασμού είναι το πρώτο βήμα. Αυτό περιλαμβάνει την εγγραφή, την προσθήκη πληροφοριών προφίλ και τη σύνδεση με φίλους. Το Messenger επιτρέπει την ανταλλαγή ιδιωτικών μηνυμάτων, ενώ η ανάρτηση ενημερώσεων επιτρέπει στους χρήστες να μοιράζονται σκέψεις και φωτογραφίες. Σας ευχαριστούμε που συμμετέχετε στην εξερεύνηση της επικοινωνίας και των κοινωνικών δικτύων για ηλικιωμένους. Κατανοώντας τα ωφέλη και τους κινδύνους, μπορείτε να λαμβάνετε τεκμηριωμένες αποφάσεις και να απολαύσετε τις θετικές πτυχές των ψηφιακών αλληλεπιδράσεων, ενώ παραμένετε ασφαλείς στο διαδίκτυο.